Η Άνοιξη έφτασε και φέτος, γεμάτη χρώματα και αρώματα. Εγώ εύχομαι να έχουμε υγεία, ηρεμία στον κόσμο και μέσα στα σπίτια μας και να πάνε όλα καλά και αυτή την Άνοιξη. Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας τα πρώτα μου ψώνια για την Άνοιξη του 2026, που ελπίζω να σας αρέσουν, ελπίζω να σας δώσουν αρκετές ιδέες και δεν έχω παρά να σας καλωσορίσω στο κανάλι μου, αγαπημένα μου. Χαίρομαι που είστε εδώ και κάτω στα σχόλια περιμένω όλες σας τις απόψεις. Θέλω να σας πω πως όλα αυτά τα αγόρασα την περίοδο των εκπτώσεων, όχι τώρα, απλά τώρα φτιάχνω το βίντεο, γιατί εκεί μπορώ να πετύχω καλύτερες τιμές. Και ξεκινάω από αυτό το e-shop, το Dendron, θα σας έχω κάτω στο κουτί περιγραφής όλα τα είδη, όπου εκεί βρήκα υπέροχα πράγματα και πασχαλινά. Για αρχή πήρα αυτό το ξύλινο κυροπήγιο, εγώ θέλω να βγάλω αυτό το μεταλλικό το μαύρο, δεν μου αρέσει καθόλου. Έχω θέμα μάλλον με τις διαστάσεις, γιατί μέσα έλεγε ότι είναι 30 εκατοστά το μήκος του, δεν νομίζω ότι είναι τόσο. Ωστόσο, επειδή είναι έτσι ξύλο ακατέργαστο, είναι φυσικό υλικό, εμένα μου άρεσε. Δεν μου αρέσει καθόλου σαν κυροπήγιο όπως βλέπετε εδώ. Προτιμώ να βγάλω αυτό το μεταλλικό και να βάλω ένα αρεσό μέσα παρά έτσι. Όμως, σαν υλικό είπα και σαν εικόνα, είναι απλά πανέμορφο και μου άρεσε πολύ. Αυτό είχε 7 ευρώ από ό,τι θυμάμαι. Δεν θυμάμαι καλά τις τιμές γιατί πάει και καιρός. Και μετά βρήκα, αυτό ήταν το κίνητρο για να μπω σε αυτό το site, αυτό το καταπληκτικό μαγικό κασπό, το οποίο είναι παλαιωμένο και είναι μια υπέροχη εικόνα για κάθε γωνιά του σπιτιού. Είναι μπλε άσπρο, ξέρετε πόσο αγαπώ αυτά τα μπλε άσπρα και νομίζω πως όποιο σπίτι τα διαθέτει δείχνει κομψότητα, στυλ και πως αλλιώς το λένε, μου διαφεύγει η λέξη. Αν έχετε τέτοιες πορσελάνες, μη διστάσετε να τις χρησιμοποιήσετε. Ταιριάζουν παντού και με κάθε χρώμα. Αυτό το κασπό λοιπόν με μάγεψε, είναι απλά υπέροχο. Δεν είναι πολύ μικρό, έχει αρκετά καλές διαστάσεις και νομίζω και αυτό στοίχιζε γύρω στα 8 ευρώ. Επίσης πέτυχα αυτόν τον καταπληκτικό λαγό. Νομίζω ότι είχε γύρω στα 14-15 ευρώ. Πίστευα ότι είναι μεγαλύτερος, δεν πειράζει όμως. Είναι εξαμβωτικός, εξαίσιος και αυτός είναι ένας μαγικός λαγός και μια και πλησιάζουμε στο Πάσχα, εννοείται πως θα διακοσμήσω και πασχαλινά. Είναι υπέροχος λαγός. Αυτά που βρήκα όμως και είναι σε τέλεια χρώματα, σε υπέροχα χρώματα και δεν μπορώ να τα περιγράψω. Το ένα αυγό ήταν αυτά τα αυγά, το ένα αυγό έχει 1,28, είναι μοναδικά, είναι σε χρώματα τόσο υπέροχα. Αυτό το βίντεο δεν ξέρω πώς γύρισε η κάμερα και μου βγήκε έτσι και αναγκάστηκα να το γυρίσω πάλι, ειλικρινά δεν ξέρω. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι έχω καλά πλάνα να σας δείξω και βλέπετε τα υπέροχα χρώματα, το εκρού με τις πράσινες ρίγες, το πράσινο, αυτό το περίεργο που έχει και γκρι, λιλά και δεν μπορώ να το περιγράψω, είναι απλά ονειρεμένα και αυτά τα αυγά. Δεν είναι βέβαια κεραμικά, εγώ φαντάστηκα ότι είναι κεραμικά, είναι αυτό το υλικό που δεν σπάει, ωστόσο είναι πάρα πολύ λουσάτα να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω, ήπια και πανέμορφα.
Κεραμικός είναι ο λαγός και το κασπό. Το χειμώνα εγώ κυνηγάω αυτά τα site με τα κάδρα και πίστευα ότι θα προλάβω μέσα στο χειμώνα να φτιάξω 2 κάδρα, γι' αυτό επέλεξα χειμωνιάτικο θέμα από αυτά τα sticky λέγεται το site. Αυτό το κάδρο, το ασπρόμαυρο, το πιο vintage ας το πω, γιατί δεν είναι ακριβώς άσπρο μαύρο, μπορεί να χρησιμοποιηθεί φυσικά και την άνοιξη και πιστεύω σε κάθε εποχή. Το πρώτο είναι καθαρά χειμωνιάτικο και αυτό είναι το απόλυτα πανέμορφο κάδρο που διάλεξα. Είναι εκτυπώσεις, είναι πάνω σε χοντρό χαρτόνι και αυτό το θέμα το αγαπώ. Βέβαια είναι άνοιξη με ομίχλη, είναι ζωγραφικός πίνακας που έχει φωτογραφηθεί. Δεν ξέρω αν αυτό το σημείο που σας έδειξα, αν από αυτό το σημείο που σας έδειξα το καταλάβατε ότι είναι ζωγραφικός πίνακας. Είναι όμως υπέροχο. Αυτό είναι το site, το οποίο είχε έκπτωση, μεγάλη έκπτωση σε αυτά τα είδη και μπορείτε να το επισκεφθείτε αν θέλετε. Ελπίζω να μην ξεχάσω να βάλω και αυτά στο κουτί της περιγραφής. Και μετά πήγα στο Τέμου. Το Τέμου θέλω να σας πω πως με απογοήτευσε αυτή τη φορά. Αυτό ειδικά το κάδρο φαινόταν ότι είναι όλο ξύλο μέσα στην εικόνα, γι' αυτό και το επέλεξα. Τελικά όμως είναι καμβάς, δεν είναι ξύλο, δηλαδή φαινόταν ένα κάδρο που έχει κορνίζα ξύλινη και μέσα είναι ξύλο, ωστόσο δεν είναι έτσι. Τέλος πάντων την πάτησα όσον αφορά και με άλλα είδη την πάτησα αυτή τη φορά στο Τέμου. Δεν θα πάει χαμένο, κάτι θα το φτιάξω. Σε επόμενο βίντεο θα κάνω τις κατασκευές και μείνετε μαζί μου. Πιστεύω ότι οι ιδέες που έχω είναι πολύ όμορφες. Και φυσικά από το Τέμου πήρα λουλουδάκια. Τα λουλουδάκια του είναι υπέροχα, οφείλω να το ομολογήσω. Ήταν σε πολύ καλή τιμή, δεν θυμάμαι τώρα. Δεν θα μπορέσω να σας βάλω ούτε και στο κουτί περιγραφής τα είδη αυτά. Μπαίνοντας όμως μέσα μπορείτε να βρείτε διάφορα είδη. Τα λουλουδάκια του μου αρέσουν πολύ. Είναι πολύ καλής ποιότητας, είναι πλαστικά βέβαια, αλλά είναι τόσο μα τόσο αληθοφανή. Και σας αφήνω στη συνέχεια να δείτε και πώς τα διακόσμησα. Αυτά τα πράσινα κλαδιά τα αγαπώ γιατί δεν είναι εκτυφλωτικό πράσινο, ας το πω, δεν είναι έντονο πράσινο, συγγνώμη για τις φράσεις που χρησιμοποιώ, ψάχνω λέξεις. Είναι αυτό το θαμπό πράσινο που ταιριάζει απόλυτα και με τα λευκά λουλουδάκια και απλά μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα αυτά τα πράσινα κλαδάκια, τα minimal, φαίνονταν ότι ήταν minimal, φαίνονταν ότι έχουν καφέ κλαδί και εγώ τα περίμενα λίγο μεγαλύτερα και λίγο πιο πλούσια, ας το πω έτσι. Έδειχναν να έχουν περισσότερα κλαδάκια επάνω, όμως είναι πανέμορφα. Είναι αληθοφανή και
έστω και έτσι λίγα μέσα στο βάζο, είναι απλά μαγικά. Επίσης βρήκα αυτή τη μεταλλική βάση. Έψαχνα μια τέτοια βάση, ίσως δύο. Τέλος πάντων, εγώ πήρα μία, είναι μεταλλική και μπορείς να κρεμάς διακοσμητικά. Γι' αυτό που είχα στο μυαλό μου και θέλω να το χρησιμοποιώ όλες τις εποχές, αυτή η βάση είναι ιδανική, όπως είπα είναι μεταλλική και δεν είχε ακριβά. Δεν θυμάμαι βέβαια τις τιμές, τα έχω ψωνίσει, σας είπα, σε περίοδο εκπτώσεων από το Φεβρουάριο, οπότε δεν θυμάμαι καθόλου τις τιμές. Αν μπείτε όμως μέσα στο site τους και αναζητήσετε, θα τα βρείτε όλα αυτά τα είδη. Αν δεν μου αρέσει το μαύρο, μπορώ να τη βάψω αυτή τη βάση ό,τι χρώμα θέλω, όμως εγώ για αρχή θα τη διατηρήσω μαύρη. Και μετά, βέβαια, τώρα από εδώ και πέρα τα κάδρα, εκτός ορισμένων εξαιρέσεων, δεν ήταν αυτό που είδα. Αυτό φαινόταν σαν κάδρο, όμως είναι απλά ένα ξύλο που απάνω του έχουν κολλήσει αυτή τη φωτογραφία. Είναι πανέμορφο. Εγώ κάποια στιγμή θα το κάνω κάδρο και είναι ένα θέμα που αγαπώ πολύ. Είναι λιτό, απλό, είναι μια πύληνη γλάστρα με μια ελιά μέσα, τι πιο όμορφο και σίγουρα θα το χρησιμοποιήσω. Από μόνο του δηλαδή, όπως βλέπετε και εδώ, είναι μια υπέροχη εικόνα. Αυτό είναι η απόλυτη. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω πραγματικά. Εγώ έβλεπα ένα στρογγυλό ξύλινο δίσκο που γύρω-γύρω είχε το περίγραμμα το ξύλινο και μέσα ήταν ξύλο. Αυτό είναι κάτι κολλημένο επάνω σε ένα υλικό από αυτό που φτιάχνουν τα CD. Δεν φεύγει κατευθείαν, δηλαδή πάει στα σκουπίδια. Εδώ πέταξα λεφτά. Δεν έχω τι να το κάνω, εκτός αν εσείς έχετε κάποια άλλη ιδέα. Αυτό το πανέμορφο, έμοιαζε και αυτό με κάδρο. Όμως δεν είναι. Είναι στο ίδιο στυλ με το προηγούμενο κάδρο της ελιάς. Είναι πάνω σε ξύλο. Και η απόλυτη απογοήτευση ήρθε με αυτές τις χάντρες, οι οποίες είναι διάτριτες στο κέντρο τους, έχουν τρύπες και από τις δύο πλευρές. Όμως ή εγώ δεν ξέρω να υπολογίζω τα μεγέθη, ή ήταν όντως μικρές και εγώ δεν το κατάλαβα. Είναι πάρα πολύ μικρό το μέγεθός τους και δεν κάνουν για αυτό που εγώ τις θέλω. Βλέπετε πόσο μικρές είναι. Με απογοήτευσαν, είναι όμως γυάλινες, οπότε ίσως φτιάξω κάτι, κόσμημα δεν πρόκειται, αλλά ίσως φτιάξω κάτι άλλο, δεν ξέρω, θα δούμε. Η πιο ευχάριστη έκπληξη όμως ήταν αυτοί οι δύο καμβάδες. Είναι απλά υπέροχοι. Έχουν υπέροχα χρώματα που ταιριάζουν σε κάθε εποχή. Φυσικά το θέμα τους είναι η φύση, τα δέντρα που αγαπώ πολύ και πιστεύω πως θα φτιάξουν δύο καταπληκτικά κάδρα. Δεν ξέρω αν πρέπει να μπουν σε γυαλί, γιατί θα χάσουν προφανώς αυτή την υφή. Απ' την άλλη λέω πάλι πώς θα προστατευτούν. Τέλος πάντων στην πορεία θα δούμε. Έχω σκοπό να φτιάξω δύο κάδρα από αυτά, τα οποία ταιριάζουν σε όλες τις εποχές. Άνοιξη, φθινόπωρο, χειμώνα δεν ξέρω. Πάντως είναι τα χρώματά τους τόσο εγώ, τόσο υπέροχα. Θα δούμε λοιπόν πώς θα γίνουν στην πορεία. Όχι ότι είμαι υπέροχη εγώ, αυτά όμως τα χρώματα είναι υπέροχα και εγώ τα αγαπώ πολύ, γι' αυτό είπα είναι τόσο εγώ.
επειδή απογοητεύτηκα τόσο πολύ από τις χάντρες του Τέμου, έψαξα στο ίντερνετ και βρήκα αυτό το site που είναι για κατασκευή κοσμημάτων για να βρω αυτό που ήθελα. Το βρήκα εν μέρη. Είναι γυάλινες μεγάλες χάντρες, είναι υπέροχες, βέβαια είναι σε χρώμα πράσινο, δεν είναι όμως κάτι δεσμευτικό, είναι ημιδιάφανο. Το πράσινο ταιριάζει, πιστεύω, στις περισσότερες εποχές, την άνοιξη, το φθινόπωρο, το καλοκαίρι, και είναι ιδανικές για αυτό που θέλω να κάνω. Θα σας το δείξω σε επόμενο βίντεο. Είναι ιδανικές, απλά είναι πανέμορφες. Θα τις προτιμούσα διάφανες και αυτό ήταν το βίντεό μου. Εγώ σας περιμένω στο επόμενο και μέχρι τότε σας φιλώ και σας στέλνω μια ζεστή αγκαλιά.